Α, όχι, πάλι το όχι λίγο. Πάλι το όχι. Μάρσαρε με νεκρά, θα το καταλάβεις. Όχι πολύ μαλάκα, του μίσο όταν ξεκινάει. Πηγαίνει έτσι μετά στρώσει. Α, ναι, όχι, αυτό το βάλανε. Τα ακούς τα φρένα μου μπροστά, γιατί κάνουν έτσι ρε μαλάκα. Σκληρό είναι ρε μαλάκα, γιατί. Έτσι είναι. Το λάστιχο πρέπει να αρπάζει πολύ ωραία φίλε. Γιατί έχει τα τακούνια έτσι στη σειρά. Άμα δεν αρπάζει γι' αυτό. Πρέπει να γραφώνει τέρμα. Μα έχει είναι με τζελέρ. Με τζελερ καρού. Έκανα μηχανάκι εδώ ρε μαλάκα. Νομίζω είναι πιο παιχνιδιάρικο και πιο μικρό από το δικό μας τώρα. Λες να πάμε εδώ. Να πάμε τώρα ρε μαλάκα. Σε 10 χρόνια μπορούμε να το πάρουμε τα χείλη.